Καλησπέρα σας! Καλώς ήρθατε σε ένα βίντεο του Steam Center για το πακέτο της LEGO Education We Do 2. Σε αυτό το βίντεο θα παρακολουθήσετε τι υπάρχει μέσα στο κουτί We Do 2. Το εκπαιδευτικό πακέτο της LEGO είναι σχεδιασμένο για τις τάξεις του δημοτικού και είναι ιδανικό για να καλλιεργεί δεξιότητες στη μηχανική, τη φυσική, την τεχνολογία και τον προγραμματισμό, καθώς μπορεί να συνδέεται με τάμπλετ και υπολογιστή. Εξάπτει πάρα πολύ τη φαντασία και την περιέργεια των παιδιών, ενώ καλλιεργεί και άλλες δεξιότητες, όπως αυτές της συνεργασίας και της παρουσίασης, την κριτική σκέψη, επίλυση προβλημάτων μέσω διερεύνησης, του σχεδιασμού αλλά και της κατασκευής λύσεων. Πάμε να δούμε τι έχει μέσα. Το πακέτο έχει ένα δοχείο αποθήκευσης με δίσκους διαλογής για τα κομμάτια, ώστε να είναι κατανεμημένα ανακατηγορίες. Για την καλύτερη οργάνωση και αποθήκευση υπάρχει αυτός εδώ ο χάρτης στο πίσω μέρος του χαρτιού, αλλά και ετικέτες που μπορούμε να κολλήσουμε μέσα στα δοχεία για να μας βοηθάνε πάντα να θυμόμαστε και να τα ταξινομούμε. Στο πάνω μέρος αριστερά, στο πρώτο δοχείο, θα βρούμε μεσαίου μεγέθους βάσεις. Αυτές μπορεί να είναι είτε ορθογώνιες, είτε τετράγωνες, ακόμα και στρογγυλές. Ακριβώς από κάτω υπάρχουν τα τουβλάκια οροφής. Και αυτά, όπως μπορείτε να δείτε, σε διάφορα χρώματα, σχήματα και μεγέθη. Σε αυτό εδώ το δοχείο υπάρχουν τα βασικά κλασικά τουβλάκια οικοδόμησης LEGO. Ενώ ακριβώς από κάτω η βασική δοκή με τρύπες, και αυτή σε διάφορα μήκη, αλλά και κάποιοι δοκοί με βάση. Σε αυτό εδώ το μικρό δοχείο υπάρχουν γωνιακοί σωλήνες και επεκτάσεις αξώνων σε διάφορες γωνίες και χρώματα, και ακριβώς δίπλα θα μπορέσουμε να βρούμε μία μεγάλη συλλογή από κομμάτια καλοπισμού για να δώσουν ζωή και προσωπικότητα στις κατασκευές μας. Τέτοια είναι κάποια λουλούδια, κάποια λαμπάκια, μάτια, ακόμα και κερές. Ακριβώς από κάτω στο μικρό δοχείο υπάρχουν συνδετικά καρφάκια αξώνων και δοκών, αλλά και κάποιοι δακτύλοι ή παξιμαδάκια θα μπορούσαμε να πούμε, και ακριβώς δίπλα κάποιες στρογγυλές βάσεις. Σε αυτό εδώ το δοχείο βρίσκονται τα πιο λεπτά κομμάτια που έχει μέσα το πακέτο. Αυτό είναι το δοχείο που περιέχει τους άξονες, όπως θα δείτε και αυτοί σε διάφορα μήκη. Για να μπορέσουμε να επιλέξουμε το σωστό άξονα για την κατασκευή μας, στις οδηγίες των κατασκευών πάνω από τον άξονα που μας ζητείτε υπάρχει ένα νούμερο. Αυτό υποδηλώνει και το μήκος που πρέπει να έχει ο άξονάς μας. Άρα πέρα από το χρώμα το οποίο θα παρατηρήσουμε, αν για παράδειγμα στην εικόνα είναι γκρι ή μαύρο, θα πρέπει να λάβουμε υπόψη και το νούμερο που δίνεται πάνω από τον άξονα, γιατί αυτό μας δείχνει το μήκος. Πώς θα το κάνουμε αυτό? Βάζουμε τον άξονα δίπλα σε ένα οποιοδήποτε τουβλάκι LEGO και μετράμε πόσα δοντάκια μήκος έχει. Για παράδειγμα, αυτός ο άξονας έχει 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 δοντάκια μήκος. Ενώ αντίστοιχος μαύρος έχει μήκος 6 δοντάκια. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ακριβώς δίπλα βρίσκονται οι βάσεις που έχουν πλάτος μόνο ένα δοντάκι, αλλά και κάποια πλακάκια αντίστοιχου μεγέθους. Στο δοχείο πάνω δεξιά υπάρχουν συνδετικά τουβλάκια με καρφάκια, με σφαίρα, με σταυρό,
που μας βοηθούν να κάνουμε διάφορες ενώσεις. Στο γειτονικό δοχείο υπάρχουν στρογγυλές βάσεις. Μπορείτε να βρείτε τροχαλίες είτε ζάντες, λαστιχάκια που χρησιμοποιούμε σαν ημάντες για τη μετάδοση κίνησης, κάποια στενά ελαστικά, ακόμα και πέδιλα σκι. Στο τελευταίο δοχείο, αλλά και πάρα πολύ σημαντικό δοχείο, βρίσκεται μια μεγάλη συλλογή από γρανάζια σε διάφορα σχήματα και μεγέθη. Πολύ σημαντικά για τη μετάδοση της κίνησης. Τα μεγαλύτερα κομμάτια που περιέχει το WeDo 2 πακέτο αποθηκεύονται ακριβώς κάτω από το δοχείο αποθήκευσης. Μέσα σε αυτό θα βρούμε ένα Smart Hub, έναν εγκέφαλο δηλαδή, που μέσα από το tablet και τον υπολογιστή προγραμματίζουμε και μπορεί να μοιράζει τις πληροφορίες. Μέσα του υπάρχουν οι μπαταρίες, είτε επαναφορτιζόμενες μπορούν να χρησιμοποιηθούν, ενώ στο πίσω μέρος υπάρχουν δύο έξοδοι είσοδοι που μπορούμε να συνδέσουμε εκεί πάνω ενός μεγέου μεγέθους κινητήρα, αλλά και δύο αισθητήρες, αυτόν τον αισθητήρα κλήσης και τον αισθητήρα κίνησης. Συνδέονται με εύκολο τρόπο, παρόμοιο με αυτόν με τα βίσματα που έχουμε για το τηλέφωνο, μοιάζουν πάρα πολύ. Και μέσα από αυτό μπορούμε να δώσουμε κίνηση και ζωή στην κατασκευή μας. Πέραν των άλλων υπάρχουν κάποια ελαστικά που θα μπορέσετε να βρείτε, ζάντες, κάποιες μεγαλύτερες βάσεις, αλυσίδες, ένα σκοινί και ένα βαρελάκι. Τέλος, το τελευταίο κομμάτι και πολύ σημαντικό, αυτό εδώ, το οποίο μας βοηθάει να ξεκολλάμε τουβλάκια, τα οποία δεν μπορούμε να βγάλουμε με το χέρι μας. Ελπίζουμε να σας άρεσε το βίντεο και σας περιμένουμε να ακολουθήσετε τη σελίδα μας αλλά και το κανάλι μας στο YouTube, όπου εκεί μπορείτε να βρείτε πολλά βίντεο με ενδιαφέρουσες κατασκευές για να φτιάξετε, αλλά και πάρα πολλές άλλες δραστηριότητες. Έως τότε να περνάτε υπέροχα. Γεια σας!